Είμαστε εδώ στα γραφεία της Intrasoft International, μιας από τις μεγαλύτερες ελληνικές εταιρείες πληροφορικής και γενικότερα στον χώρο των ψηφιακών τεχνολογιών και μιας από τις εταιρείες οι οποίες έχει πάρα πολύ έντονη δραστηριότητα στο εξωτερικό. Μια εταιρεία η οποία πραγματικά έχει δείξει ότι μπορεί να κερδίζει πάρα πολλά έργα στο εξωτερικό και στην Ελλάδα, δραστηριοποιούμενη σε αρκετούς τομείς και σε ολόκληρο τον πλανήτη. Είμαστε εδώ με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της εταιρείας, τον κύριο Αλέξανδρο Μάνο. Πώς θα χαρακτηρίζαμε την Intrasoft International, για τι είδους εταιρεία μιλάμε? Η Intrasoft International είναι κυρίως μια εταιρεία τεχνολογίας. Το μεγαλύτερο μέρος δραστηριότητας μας βέβαια είναι πληροφορική. Πληροφορική σε αρκετούς τομείς, στο δημόσιο και στο ιδιωτικό. Είναι μια εταιρεία που λειτουργεί εδώ και 25 χρόνια, άρα με αυτή τη λογική είναι παλιά, είναι έμπειρη. Αλλά είναι μια εταιρεία η οποία έχει πάρα πολύ νέο κόσμο, πάρα πολύ δημιουργικό κόσμο και χρησιμοποιώντας αυτόν μπορεί και κάνει συνέχεια καινούργια πράγματα. Ποιος είναι ο αριθμός των εργαζομένων στον Όμιλο? Αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στους 1.800 εργαζόμενους σε όλες μας τις εταιρείες. Λειτουργούμε σε 12 χώρες αυτή τη στιγμή. Θα έλεγα ότι η μεγαλύτερη συγκέντρωση είναι στις Βρυξέλλες και στο Λουξεμβούργο, όπου έχουμε περίπου 800 με 900 ανθρώπους. Στην Ελλάδα είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη τα τελευταία 3 χρόνια. Έχουμε φτάσει στους 850 εργαζόμενους, κατά κύριο λόγο developers, αναλυτές, μηχανικούς. Και έχουμε μια σημαντική παρουσία στην Μέση Ανατολή, με την εταιρεία μας στην Ιορδανία, στην Κένια, στη Δανία και σε άλλες χώρες. Ποιοι είναι οι τομείς στους οποίους δραστηριοποιείστε? Η Intrasoft International κάνει πάνω από το 80% του τζίρου της στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Με αυτό εννοούμε τα όργανα και τους οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις τοπικές κυβερνήσεις. Εκεί πέρα έχουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος της τεχνογνωσίας μας και ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι μπορούμε να βρισκόμαστε δίπλα στα κέντρα αποφάσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκεί που σχεδιάζονται οι πολιτικές για όλες τις χώρες που ανήκουν στην Ένωση. Αυτή τη γνώση, μαζί με τη γνώση που έχουμε αποκτήσει με την ευρύτατη ενασχόλησή μας με τον ελληνικό δημόσιο τομέα, χρησιμοποιούμε έτσι ώστε να μπορούμε να ανταγωνιστούμε αποτελεσματικά για να κερδίσουμε έργα στο εξωτερικό. Ο δεύτερος τομέας είναι οι τοπικές κυβερνήσεις, όπως μόλις είπα, και ο τρίτος τομέας μας φυσικά είναι ο χώρος του enterprise, στον οποίο είχαμε παραδοσιακά μια δραστηριότητα γύρω από τα τραπεζικά συστήματα και μια μικρή δραστηριότητα, θα έλεγα, στις τηλεπικοινωνίες. Σε αυτές τις δραστηριότητες έχουμε επενδύσει και έχουμε δει μια πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Σε ποιες περιοχές του πλανήτη δραστηριοποιείστε? Οι περιοχές στις οποίες επικεντρωνόμαστε είναι η Ευρώπη, η Μέση Ανατολή και η Αφρική. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι όταν μας προκύψει κάποιο πολύ σημαντικό έργο στους τομείς στους οποίους έχουμε πραγματική τεχνογνωσία, δεν επιχειρούμε και εκεί. Έτσι έχουμε βρεθεί να έχουμε και πελάτες στην Αμερική και στην Αυστραλία και στην Ασία. Πού θεωρείτε ότι καινοτομείτε ως εταιρεία? Ποια είναι τα ανταγωνιστικά σας πλεονεκτήματα? Το βασικότερο πλεονέκτημα το οποίο έχει η Intrasoft International είναι οι άνθρωποι της. Είναι η τεχνογνωσία και η βαθιά εξειδίκευση την οποία έχουμε πετύχει σε συγκεκριμένους τομείς. Αυτός είναι ο χώρος στον οποίο έχουμε αποφασίσει να επενδύσουμε και να πάρουμε αυτή την τεχνογνωσία και να μπορέσουμε να τη μεταφράσουμε σε προϊόντα, τα οποία αυτά προϊόντα μετά προσπαθούμε να πουλήσουμε στο εξωτερικό. Καινοτομούμε όχι μόνο στην ανάπτυξη του προϊόντων, αλλά και στις τεχνολογίες τις οποίες χρησιμοποιούμε και βάζουμε μέσα στα προϊόντα μας ή και μέσα στις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρουμε. Έτσι, έχουμε επικεντρωθεί πάρα πολύ στα analytics και πλέον όχι στα πιο τετριμένα analytics, αλλά στα prescriptive και predictive analytics μαζί με machine learning. Διερευνούμε, είναι αρκετά νωρίς, αλλά κοιτάμε ήδη τι μπορεί να γίνει στον χώρο του blockchain και αυτό είναι κάτι το οποίο έχει ακουστεί πάρα πολύ και στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι έχουμε εμπλακεί σε κάποια πάρα πολύ ενδιαφέροντα proof of concept για να δούμε πώς, για παράδειγμα, η τεχνολογία του blockchain μπορεί να εφαρμοστεί πάνω στα τελωνία και στην τελωνιακή ένωση ανάμεσα στις χώρες.
Και τέλος, κοιτάμε κάποιες τεχνολογίες γύρω από το χώρο του IoT, όπου και πάλι, ενώ υπάρχει εφαρμογή σε κάποιους χώρους, θεωρούμε ότι δεν έχει φτάσει, πώς να το πω, στην ανάπτυξη στην οποία μπορεί να φτάσει και θέλουμε να είμαστε μέσα ψάχνοντας για την εφαρμογή αυτών των τεχνολογιών. Πώς αντιδρούν οι διεθνείς ανταγωνιστές σας όταν βλέπουν μια ελληνική εταιρεία να παίρνει το ένα συμβόλαιο μετά το άλλο? Είμαστε μια ελληνική εταιρεία, αλλά είμαστε μια ελληνική εταιρεία που ανταγωνίζεται στην ευρύτερη περιοχή εδώ και 25 χρόνια. Είμαστε πλέον γνωστοί, έχουμε πλέον πολλά references μαζί μας, έχουμε ένα σημαντικό μέγεθος και για να είμαι ειλικρινής, έχει περάσει πολύ καιρός από τότε που βρέθηκα κάπου μπροστά σε πελάτη στο εξωτερικό και να ένιωσα περίεργα για το ότι είμαστε μια ελληνική εταιρεία. Μας βοηθά βέβαια και η πάρα πολύ ισχυρή μας παρουσία στο Λουξεμβούργο και στο Βέλγιο, στο να μην υπάρχουν τέτοιου είδους θέματα, αλλά γενικώς θα έλεγα ότι ανταγωνίζομαστε πλέον σαν μια δυτική εταιρεία. Είστε μια ελληνική εταιρεία με έντονη παρουσία στο χώρο των ψηφιακών τεχνολογιών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι μόνο. Ποια είναι τα κυριότερα ζητήματα και προβλήματα που αντιμετωπίζετε? Τα σημαντικότερα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε θα έλεγα ότι έχουν σχέση με τα project τα οποία υλοποιούμε και πάλι όχι σε όλους τους τομείς στους οποίους δραστηριοποιούμαστε. Στο enterprise η πρόκληση είναι απλά να δώσεις τη σωστή λύση και να δημιουργήσεις μια καλή εμπειρία για τον πελάτη, έτσι ώστε να ξαναέρθει σε σένα. Θα έλεγα ότι η μεγαλύτερη πρόκληση είναι στα μεγάλα έργα τα οποία αναλαμβάνουμε, στα έργα των τοπικών κυβερνήσεων, όπου επειδή είναι τραβάν σε χρόνο, χρειάζεται χρηματοδότηση και πολλές φορές στις περιοχές στις οποίες δραστηριοποιούμαστε και οι πληρωμές καθυστερούν σημαντικά. Άρα, θα έλεγα ότι η βασικότερη πρόκληση που έχουμε εμείς είναι να βρίσκουμε χρηματοδότηση σε καλό κόστος, έτσι ώστε να μπορούμε να αναλαμβάνουμε αυτά τα έργα, να τα υλοποιούμε και να μένει και κάποιο κέρδος, τον οποίο να μπορούμε μετά να επανεπενδύσουμε στα νέα πράγματα τα οποία κάνουμε. Ποια είναι τα πλάνα σας για το άμεσο μέλλον? Ποιοι είναι οι τομείς εκείνοι στους οποίους σκοπεύετε να επενδύσετε περισσότερο? Όπως είπα, και πάλι αν το δούμε ανά market segment, στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είμαστε ο δεύτερος μεγαλύτερος προμηθευτής IT services. Στόχος μας εκεί πέρα είναι μια μεγάλη αγορά, αλλά είναι και μια αγορά με πάρα πολλούς ανταγωνιστές. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή φήμη και ο στόχος μας εκεί πέρα είναι να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτήν την θέση μας και να μπορέσουμε να φέρουμε νέες τεχνολογίες στους πελάτες μας εκεί πέρα. Στον ευρύτερο δημόσιο τομέα, δηλαδή στις τοπικές κυβερνήσεις, εκεί πέρα η στρατηγική μας έχει φύγει από το να βλέπουμε κάθε project σαν ένα μοναδικό project και προσπαθούμε την τεχνογνωσία που έχουμε αποκτήσει να τη μεταφράσουμε σε ένα πυρήνα προϊόντος, ο οποίος να μπορεί να είναι επαναλαμβανόμενος, να τον προσφέρουμε σε πολλούς πελάτες και να περιλαμβάνει όλα τα best practices και όλη την τεχνογνωσία την οποία έχουμε πάρει και από τα άλλα έργα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, έχουμε φτιάξει για πρώτη φορά στην Intrasoft International τμήμα ανάπτυξης προϊόντων, το οποίο στελεχώθηκε μέσα στον τελευταίο 1,5 χρόνο και ετοιμάζουμε αυτά τα προϊόντα για να τα πάμε στο εξωτερικό. Όχι για τα πάντα, συγκεκριμένα στη φορολογία, που έχουμε πάρα πολύ γνώση και πάρα πολλά references, στα τελωνία, στην κοινωνική ασφάλιση και στην ασφάλιση υγείας και στο λεγόμενο compliance, δηλαδή στο risk management. Πέρα από αυτό όμως, και μια και μιλάμε για το τι θέλουμε να κάνουμε παρακάτω, επενδύουμε πάρα πολύ, όπως είπα πριν, στην καινοτομία. Επενδύουμε μέσω startups, επενδύουμε με προγράμματα τα οποία τρέχουμε εσωτερικά και επενδύουμε και μέσω venture capital όπου συμμετέχουμε και με αυτόν τον τρόπο έχουμε πρόσβαση σε καινοτόμες ιδέες, σε καινοτόμες εταιρείες. Με όλη αυτή την παλέτα, ας πούμε, φροντίζουμε να είμαστε συνέχεια μπροστά στην τεχνολογία και στον τρόπο με τον οποίο παραδίδουμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας στους πελάτες μας.